Έχεις κάνει παρέες εδώ? Όχι, δεν ήρθα στη φυλακή να κάνω δημόσιες σχέσεις. Εγώ ήρθα να κλείσω την ποινή μου. Ναι, αλλά μοιραίο είναι κάποια στιγμή, ξέρεις, επειδή είσαι άνθρωπος, να έχεις κάποια επαφή με τους άλλους. Ξέρω καλύτερα. Προτιμάς όχι, Ναι. Εδώ οι άνθρωποι σου μιλάνε όταν έχουν κάτι να πουλήσουν. Έχεις φανταστεί τον εαυτό σου όταν θα βγεις από τη φυλακή? Όχι, προς το παρόν χρησιμοποιώ την ενέργειά μου στο να επιβιώσω το θέστημα που βρίσκομαι στη φυλακή. Στην αρχή οι συνθήκες ήταν πολύ δύσκολες, Ναι, ήταν λίγο διαφορετικά. Λίγο διαφορετικά να είσαι αλυσοδεμένος και κάτω από τη γη. Από το να είσαι με τα χέρια ελεύθερα και πάνω. Δεν ήμουν ποτέ κάτω από τη γη όσο αφορά τις αλυσίδες. Τα δημοσιεύματα μιλάγανε για έναν πάσαρι 50 μέτρα κάτω από τη γη. Άρρωστο ίσως. Ναι. Άρρωστο ίσως, αλυσοδεμένο. Δεν με εξαφνιάζει αυτό γιατί έχουν γραφτεί πολλά πράγματα που είναι στην καλύτερη περίπτωση να αληθεί. Ναι. Είμαι συνηθισμένος. Το θέμα είναι ότι το θέμα της αλυσίδας υπόθηκε ότι δήθεν λόγοι ασφαλείας τους ανάγκασαν να μου πάνε αλυσίδες κτλ. Αυτό δεν είναι πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι ότι οι αλυσίδες δεν είναι ένα μέτρο ασφαλείας. Είναι ένα εκδικητικό μέτρο. Ουσιαστικά Ο σκοπός του είναι να σου υποτάξει τη θέληση και την προσωπικότητα να σου υπονομεύσει στα ελληνικά πες το. Τη δύναμη της θέλησης. Καταλαβαίνεις. Η οποία όμως δεν αλλάζει από την πλευρά σου. Όπως αποδείχθηκε δεν αλλάζει. Ναι. Ήταν ο εισαγγελέας τότε που δίκαζε την υπόθεσή μου. Ήθελα να με εκδικηθεί για το ότι δεν συνεργαζόμουν με τις διοκτικές αρχές. Ναι. Και εκείνο το διάστημα στη Ρουμανία λίγο πολύ τέτοια μέτρα τα ανεχόταν ο νόμος. Αυτή τη στιγμή θα ήταν αδύνατο κάτι τέτοιο. Κώστα, αυτά τα 6 χρόνια που είσαι στη φυλακή, τι γίνεται μες στο μυαλό σου? Δηλαδή, έχεις αλλάξει σαν άνθρωπος? Αισθάνεσαι ότι όλα αυτά που έχουν συμβεί σε έχουν αλλάξει, σε έχουν... Δεν πιστεύω ότι οι άνθρωποι αλλάζουν. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι ίσως βλέπω τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Ότι οριμάζεις μέσα σε αυτό. Συνειδητοποιώ ότι ορισμένα πράγματα ίσως θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί. Αν είχα την εμπειρία που έχω τώρα. Θέλω να πω ότι αν γύριζες πίσω την κασέτα της ζωής, σαφώς θα είχες φροντίσει να μην έχουν συμβεί αυτά έτσι ώστε να σε στείλουν στη φυλακή. Ναι, ίσως. Μπορείς να το πεις και έτσι. Ξέρω ότι ο λόγος τον οποίο ξεκίνησες να είσαι σε μεγάλη κόντρα με τους αστυνομικούς είναι τότε που η μεγάλη σου έχθρα, τέλος πάντων, για τους ένστολους, ξεκίνησε από τη στιγμή που αφαίρεσαν τη ζωή 2 αγαπημένων σου φίλων. Ναι, μπορεί να το πεις και έτσι. Εγώ έχω εμπειρία, μακρά εμπειρία με τους αστυνομικούς. Με ταλαιπωρούν από μικρό. Συχαίνεσαι τους αστυνομικούς, έτσι? Δεν μπορώ να πω ότι συχαίνομαι. Γνωρίζω το ποιοι είναι. Καταλαβαίνεις. Πιστεύεις ότι είναι ειδική κατηγορία ανθρώπων αστυνομικοί? Δεν μπορώ να μιλήσω για τους αστυνομικούς, αλλά μπορώ να μιλήσω για τους αστυνομικούς που είχα εγώ επαφή. Για αυτούς που έχεις γνωρίσει. Ναι. Δεν είναι ότι σκότωσαν τους φίλους μου, αυτό είναι κάτι το οποίο και αυτοί το γνώριζαν ότι είναι σημαντικό. Δηλαδή, και εγώ νομίζω ότι να πεθάνω ή να μπω στη φυλακή με ισόβια έχει να κάνει με το λογικό υπολογισμό των πιθανότητων, όπως είπε και ένας παλιότερος από μένα. Δηλαδή δεν με εξάφνιασε. Αυτό που δεν μου άρεσε ήταν ο τρόπος με τον οποίο έγινε. Ο πρώτος φίλος μου, την Κορέα Νικολάη, αφού ήταν κάπως... ήταν λίγο άσχημα, τον περιορίζει στο κεφάλι, δηλαδή χωρίς να δώσω το δικαίωμα να παραδοθεί κάτι άλλο. Και θυμάμαι όταν είχα έρθει εδώ αστυνομία, να με ανακρίνει. Πιστεύεις ότι ήταν άδικο γιατί δεν του δώσαν την ευκαιρία να... Όχι, όταν είχα έρθει θα σου πω την περίοδο. Υπάρχουν 2 μέτρα και 2 σταθμά. Όταν είχα έρθει εδώ, όταν ήρθα στη Ρουμανία από τη Γάδα να με ανακρίνουν σχετικά με τις υποθέσεις στην Ελλάδα, με ρώτησε γιατί δεν πυροβόλησες τους αστυνομικούς, για παράδειγμα, στο πόδι. Και το βρήκα κάπως ειρωνικό αυτό, γιατί ακριβώς το ίδιο πράγμα θα τους ρωτήσω και εγώ. Ήδη κάνει, ναι. Αυτό ήθελα να πω. Άρα λοιπόν ήταν μια εκδικητική διάθεση από την πλευρά σου. Θα μπορούσε να τους πυροβολήσει το πόδι, έτσι δεν είναι? Όχι, τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Όλα εξελίχθηκαν τόσο γρήγορα. Βασικά δεν ήθελα να πυροβολήσω κανέναν, να σου πω την αλήθεια. Ξέρω, ακούγεται περίεργο. Όχι καθόλου. Τότε... Ξέρω ότι θα προτιμούσες να έχεις φύγει από αυτό το πελάτη. Είναι για καθαρά προσωπικούς λόγους. Δηλαδή, στην απόδραση, εγώ η μεγαλύτερη κατηγορία που μπορούσα η μεγαλύτερη ποινή που μπορούσα να λάβω είναι 25 χρόνια. Τότε, για τις ληστείες κτλ. Σκοτώνω έναν αστυνομικό, παίρνει στην ισόβια. Μονάχα γι' αυτό, για παράδειγμα, είχα κάθε λόγο να μην το κάνω. Καταλαβαίνεις. Αλλά κάποια στιγμή ο Φυσέκης θα πρέπει να πει την αλήθεια σε ό,τι αφορά το τι συνέβη τότε. Γιατί ακούστηκε ότι
είναι ο άνθρωπος ο οποίος επιβίωσε. Ακριβώς. Και χαίρομαι που επιβίωσε, γιατί δεν γνώριζα ότι ήταν σοφρονιστικός υπάλληλος. Να σου πω την αλήθεια. Είχα και ότι ήταν άοπλος. Ήταν χειμώνας και φοράγαν τζάκετ. Δεν είχα κάθε λόγο να υποθέσω ότι είναι οπλισμένοι, καταλαβαίνεις. Ναι. Εκτός αυτού τα πράγματα γίνανε έτσι όπως έγιναν, γιατί ο Αλεβιζόπουλος προσπάθησε να βγάλει όπλο. Καταλαβαίνετε. Να βγάλει όπλο γιατί για να σε σκοτώσει. Το διάστημα εκείνο όταν είδε ότι είχα το όπλο στα χέρια μου και ο σκοπός ήταν να τους αφοπλίσω και να φύγω. Γιατί είχε δει ότι έχεις το όπλο. Ακριβώς. Όταν είδε ότι πριν το χρησιμοποιήσεις. Πριν το βγάλω. Όχι πριν το χρησιμοποιήσω. Δεν είχα σκοπό να το χρησιμοποιήσω, είχα σκοπό να τους αφοπλίσω. Καταλαβαίνετε. Δεν είχε σκοπό να τους σκοτώσεις. Όχι βέβαια. Ο Αλεβιζόπουλος, μάλλον από αίσθητο, προσπάθησε να βγάλει και αυτός να τραβήξει το όπλο του. Και τα πράγματα από εκεί δεν υπάρχει γύρισμα, καταλαβαίνετε να πω. Έχω δεκάδες ληστείες, τις οποίες δεν πυροβόλησα κανέναν. Και ήταν και ένοπλοι φρουροί. Καταλαβαίνετε να πω. Υπάρχει κάτι ειρωνικό εδώ. Πολλοί αναφέρονται στους αστυνομικούς, δήθεν τα θύματα κτλ. Ο αστυνομικός έχει πιστόλι. Το πιστόλι δεν το έχει για κοσμητικούς λόγους. Αυτό το ξέρετε καλά. Όπως φάγανε τον Κερεμίδη, τον Τεμπερεκίδη, τους δύο φίλους μου και άλλα παιδιά. Δηλαδή θέλω να πω, όταν οι Εκαμίτες καθάρισαν τον Τεμπερεκίδη, έχεις την εντύπωση ότι λυπήθηκαν. Δηλαδή θέλω να πω. Και κάτι θέλω να πω συγκεκριμένα με αυτόν τον άνθρωπο. Ο Τεμπερεκίδη, η υπόθεση του Τεμπερεκίδη είναι ότι πιο ωρικό έχει συμβεί στην Ελλάδα τα τελευταία 25 χρόνια. Τον είχαν περικυκλώσει, θα μπορούσαν να τον συλλάβουν. Όμως επέλεξαν να τον σκοτώσουν. Δεν είδα κάποιον από την κοινή γνώμη να ευαισθητοποιηθεί και να πει γιατί τον σκοτώσανε. Και μάλιστα τη στιγμή που τον είχαν γαζώσει με 17 σφαίρες νομίζω ή κάτι τέτοιο. Και τη στιγμή που ήταν στο ασθενοφόρο προσπαθήσαν να τον ανακρίνουν για να τους πει ποιοι ήταν μαζί του. Οι αστυνομικοί δεν είναι αθώοι. Μιλάγανε τότε στον τύπο και στην τηλεόραση, λες και μιλάγανε για τις χελώνες καρέτα-καρέτα που είναι υποπροστασία. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Οι αστυνομικοί δεν είναι αθώοι και το έχουν αποδείξει αυτό. Δηλαδή... Εννοείς ότι είναι έτοιμοι για όλα από τη στιγμή που έχουν ένα πιστόλι πάνω τους. Ακριβώς. Από τη στιγμή που έχουν το μέσο που αφαιρεί τη ζωή. Ναι, από τη στιγμή που έχουν το εργαλείο που μπορεί να αφαιρέσει τη ζωή. Ακριβώς. Πρέπει να είναι και έτοιμοι, πιστεύεις. Εγώ για παράδειγμα, τη στιγμή όταν παίρνεις ένα πιστόλι και το βάζεις στη μέση σου, συνειδητοποιείς τους κινδύνους σου. Ότι με αυτό το πιστόλι μπορεί να σκοτώσεις κάποιον, να σε σκοτώσουν εσένα. Αυτό είναι. Αυτοί θέλουν το μισθό τους, χωρίς όμως να υποστούν τις συνέπειες αυτού του γεγονότος. Άρα λοιπόν οι αστυνομικοί που σκότωσες δεν μπαίνουν στη σφαίρα της ευαισθησίας σου επειδή οπλοφορούσαν, κατά τη γνώμη σου. Από τη στιγμή που πεθαίνουν δύο άνθρωποι είναι κάτι λυπηρό. Αλλά ποια θα ήταν, δηλαδή άμα μετανιώνω για το ότι πέθανε αυτοί, είναι σαν να μετανιώνω που ζω. Αυτό το δεν μπορώ να το κάνω. Εγώ είχα κάτι με τον Αλεβιζόπουλο τη στιγμή που ήταν αστυνομικός. Ο πατέρας Αλεβιζόπουλος, ο σύζυγος Αλεβιζόπουλος υποθέτω ότι είναι ένας από τους καλύτερους ανθρώπους που θα μπορούσε να είναι. Δεν είπα ποτέ ότι οι αστυνομικοί δεν είναι καλοί. Σαν άνθρωποι έχουν και αυτοί οι άνθρωποι που τους αγαπάνε, έχουν αδέλφια, παιδιά, τα μέσα να πω. Εγώ έχω πρόβλημα αυτό στη στιγμή που έρχονται να με συλλάβουν. Και δεν είναι τίποτα προσωπικό. Με την ιδιότητά τους λοιπόν εσύ τα βάζεις. Αν για παράδειγμα στην πλατεία Βάθης τότε που έγινε η συμπλοκή, μετά από ένα μήνα συναντιόμουν με το Λιάτο, ένα από τους αστυνομικούς, και δεν ήθελε να με συλλάβει, θα μπορούσαμε να κάτσουμε να πιούμε ένα καφέ και να πούμε το τι συνέβη εκεί. Και δεν θα είχα κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα να πω. Ναι. Αυτή είναι η γνώμη σου, Κώστα. Αυτή είναι η γνώμη. Ωραία. Και υπάρχει και ένα είδος δειλίας σε αυτό το συλλογισμό. Ένα είδος δειλίας εκ μέρους των αστυνομικών. Ναι, εκ μέρους των ανθρώπων που δεν αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους και τις συνέπειες των πράξεων τους. Εγώ για παράδειγμα δεν με παρουσίασα σαν κάτι άλλο. Εγώ πάντα ήμουν αυτός που δεν είπα ότι είμαι ζωγράφος ή ότι μου αρέσει να κάνω κάτι.